Χρόνια πολλά. Με υγεία και ευτυχία σε όλους και όλες. Χθες, Παρασκευή, μετά τα Χριστούγεννα, είχαμε ένα πάρα πολύ ωραίο εορτασμό για χριστουγεννιάτικο, αφιερωμένο στην σημασία, την ιστορική σημασία των Χριστουγέννων και ιδιαίτερα του χριστουγεννιάτικου δέντρου, και κλείσαμε με έναν υπέροχο διαλογισμό που είχε φτιάξει η ιδρύτρια αυτού του κέντρου, η Άντα Αλεξάνδρα Μανολά, η οποία πια δεν είναι μαζί μας. Και ήταν πάρα πολύ ωραία. Ζήσαμε υπέροχες στιγμές με πολύ φως, πολύ αγάπη, πολλές ευλογίες. Ήθελα πάρα πολύ να καταγράψουμε το χθεσινό γεγονός. Δυστυχώς, παρόλο που νόμιζα ότι είχα πατήσει την μαγνητοσκόπηση στο Zoom, δεν το είχα κάνει. Και όποιος δεν έχει μυαλό έχει πόδια. Γι' αυτό και ήρθα σήμερα πάλι μόνος μου αυτή τη φορά. Να πω λίγο πολύ τα ίδια πράγματα, να πω λίγο πολύ τον ίδιο διαλογισμό να βάλω, να τον ακούσουμε δηλαδή όλοι, έτσι ώστε να μείνουν αυτά για όποιον θέλει να τα παρακολουθήσει, γιατί νομίζω κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Πριν ξεκινήσω όμως να πω αυτά που έχω σχεδιάσει να πω, θέλω να τονίσω το εξής. Ό,τι και να ακούσετε σε αυτό το βίντεο είναι απόψεις από έναν άνθρωπο που είναι άνθρωπος σαν όλους εμάς και εσάς. Δεν διαφέρω σε τίποτα, παρά μόνο το ότι ίσως έχω διαβάσει κάποια πράγματα και έχω ειδικευθεί και σε κάποια άλλα, αλλά αυτό δεν έχει καμία απολύτως σημασία. Αν διαφωνείτε με αυτά που ακούω, μπορείτε με την άνεσή σας να τα απορρίψετε. Αν συμφωνείτε, θα ήθελα να τα δεχθείτε μόνο όταν τα συγκρίνετε με τη δικιά σας εμπειρία και τη δικιά σας αίσθηση που έχετε στη ζωή και στα πράγματα γενικότερα. Και αν θέλετε να τα εφαρμόσετε με το δικό σας αποκλειστικό τρόπο. Δεν είμαι δάσκαλος κανενός και ούτε θέλω να γίνω. Είμαστε όλοι άνθρωποι μεταξύ ανθρώπων. Να ξεκινήσω κάνοντας ένα μικρό διαλογισμό, έτσι ώστε να έχω την έμπνευση και την φώτιση να πω αυτά που έχω σχεδιάσει να πω με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Στον υπέρδοτο Θεό Πατέρα και Μητέρα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών και αοράτων, σε ευχαριστώ για τις ευλογίες, για το φως και την αγάπη. Σε ευχαριστώ για το δώρο του Χριστού στη γη, για το φως της αγάπης και το ελαίος που έφερε. Ήθελε να εορτάσουμε τη γέννησή Του με το καλύτερο δυνατό τρόπο και ήρθε η Χριστική Αρχή να καλύψει όλο τον πλανήτη, να εμποτίσει τις καρδιές των ανθρώπων και να μεταμορφώσει αυτή εδώ τη γη σε ένα μικρό παράδεισο. Ήρθε ο Χριστός, όποτε Αυτός το θέλει, να επανεμφανιστεί στη γη. Αμήν. Θα ξεκινήσουμε μιλώντας για διάφορους συμβολισμούς. Πρώτα απ' όλα θα μιλήσουμε για το συμβολισμό της φάτνης, της γέννησης του Χριστού. Όλοι λίγο πολύ γνωρίζουμε την ιστορία της γέννησης του Χριστού. Πώς η Μαρία και ο Ιωσήφ, πηγαίνοντας κάπου, τους έπιασε νύχτα, δεν είχαν που να μείνουν και βρήκαν μια φάτνη. Ένα μέρος που δεν ήταν για να ζήσουν οι άνθρωποι. Ζώα ζούσαν εκεί. Τα ζώα ήταν πολύ φιλικά. Και εκεί, στη φάτνη, ταπεινά, γήινα, σχεδόν υπανθρώπινα,
γεννήθηκε το Θείο Βρέφος. Με το που γεννήθηκε, 3 μάγοι έφεραν δώρα. Και άγγελοι έψαλαν έναν υπέροχο λόγο. Τα ζώα ζέστεναν το κορμί του Χριστού. Οι μάγοι έφεραν τα δώρα τους, που όσοι είστε pranic healers, μπορώ να σας πω ότι συμβολίζουν τους μόνιμους σπόρους. Και οι άγγελοι έψαλαν 3 πράγματα. Δόξα εν υψίστοις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Το δόξα εν υψίστοις Θεό το καταλαβαίνουμε όλοι. Επί γης ειρήνη είναι κάτι που θα έλεγε κανείς ότι είναι δύσκολα εφαρμόσιμο, όχι μόνο στις μέρες μας αλλά και παλιότερα. Γιατί ο πλανήτης ποτέ δεν είχε απόλυτη ειρήνη. Αν και είχε περιόδους, και ελπίζουμε να έχει ακόμα περισσότερο στο μέλλον, που είχε μια σχετική ειρήνη. Αλλά η γη εδώ δεν συμβολίζει μόνο τον πλανήτη. Συμβολίζει τον ίδιο τον άνθρωπο. Συμβολίζει το ίδιο μας το σώμα. Το ίδιο μας το είναι. Μεγάλη κουβέντα ειρήνη. Ειρήνη μην έλεγε ο Χριστός και αυτό ίσως δεν προλαβαίνουμε να το αναπτύξουμε στο λίγο χρόνο που έχουμε τώρα. Το τρίτο πράγμα όμως που έλεγε είναι το πολύ όμορφο «εν ανθρώπης ευδοκία». Ευδοκία είναι μια υπέροχη λέξη που δυστυχώς δεν τη χρησιμοποιούμε πια παρά μόνο σαν όνομα. Ευδοκία σημαίνει θετική στάση, αγαθή προδιάθεση, καλή διάθεση, καλή πρόθεση θα λέγαμε. Ξέρετε, αν ανοίξετε μια αγγλική βίβλο, αγγλική Καινή Διαθήκη, και η πιο διάσημη είναι η μετάφραση του King James Bible, έτσι τη λένε, και διαβάσετε αυτό το εδάφιο, θα διαβάσετε ότι οι Άγγλοι μεταφράσαν την ευδοκία goodwill. Το goodwill χρησιμοποιήθηκε μετά κατά κόρον στα αγγλικά σε αγγλικούς εσωτεριστικούς κύκλους και από την Αλίκη Μπέιλι, από τα γραπτά της Αλίκης Μπέιλι, και εμείς το πήραμε και το μεταφράσαμε κυριολεκτικά καλή θέληση. Ενώ ήταν η ευδοκία, που δεν είναι η καλή θέληση. Είναι κάτι πολύ πιο δεκτικό, κάτι πολύ πιο από τη, θα έλεγα, θηλυκή πλευρά των πραγμάτων. Σημαίνει καλή αποδοχή. Είμαι θετικά προσκύμενος απέναντί σου. Όχι ότι έχω καλή θέληση. Αλλά και αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Ταυτόχρονα ένα άστρο έλαμπε ψηλά στον ουρανό και θα μιλήσουμε αργότερα για αυτό το άστρο. 3 πράγματα εκφέρθηκαν στο λόγο που είπαν οι άγγελοι. Γιατί ο Θεός, όπως ξέρουμε όλοι, έχει μια τριαδικότητα. Στη χριστιανοσύνη το ονομάζουμε Πατέρα, Υιό και Άγιο Πνεύμα. Ο Πατέρας αντιστοιχεί σε αυτό που θα λέγαμε δύναμη. Ο Πατέρας δεν είναι ένας παππούς, όπως πολλές φορές συμβολίζεται στις εκκλησίες με μακριά γένια, αλλά είναι η ενσάρκωση της δύναμης, της αποφασιστικότητας, της θέλησης του Θεού. Αυτό που λέμε Υιός είναι η αγάπη. Και ο Θεός αγάπη εστί, γράφουν τα Ευαγγέλια, εννοώντας ότι η κύρια όψη του Θεού, η πιο σημαντική, είναι η όψη της αγάπης. Όχι πως ο Θεός δεν έχει και τις άλλες 2 όψεις, αλλά η πιο σημαντική είναι η αγάπη. Και τη γνωρίσαμε με έναν υπέροχο τρόπο, με την εμφάνιση μάλλον του Χριστού στη γη. Όταν εμφανίστηκε ο Χριστός στη γη, μας έδειξε ένα υπέροχο παράδειγμα αγάπης, πραγματικής αγάπης, που δεν είχε σχέση
με αυτό που εμείς οι άνθρωποι ονομάζουμε αγάπη, που συνήθως είναι η ρομαντική αγάπη. Αλλά θα μιλήσουμε γι' αυτό και περισσότερα μετά. Η τρίτη όψη του Θεού, αυτό που ονομάζουμε Άγιο Πνεύμα, θα λέγαμε ότι είναι το φως. Όταν εννοούμε φως εδώ, εννοούμε αυτό που φωτίζει τα πάντα και δείχνει την αλήθεια των πάντων. Η ουσία της ζωής και της ύπαρξης είναι το φως, η αλήθεια, η πραγματικότητα, θα έλεγε κανείς. Αλλά η λέξη πραγματικότητα δεν σημαίνει και πάρα πολλά. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν ο Πόντιος Πιλάτος ρώτησε τον Ιησού ποια είναι η αλήθεια ή τι είναι η αλήθεια, δεν θυμάμαι τώρα, ο Ιησούς δεν απάντησε. Γιατί η πραγματική αλήθεια φαίνεται μόνο μέσα από το φως του Θεού. Αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Η τριαδικότητα του Θεού είναι το αποτύπωμά του, έχει μπει σαν αποτύπωμα σε κάθε στοιχείο της φύσης, σε κάθε επίπεδο της ύπαρξης. Σε όλα τα κομμάτια της δημιουργίας έχει αφήσει ο Θεός το αποτύπωμά του. Ένα τριαδικό αποτύπωμα. Το έχει αφήσει στη φύση. Υπάρχει τριαδικότητα στη φύση. Το βλέπουμε στα ζώα, που μοιάζουν πιο πολύ με εμάς, αλλά αν μπορούμε να το διακρίνουμε και στα φυτά. Η δύναμη εκφράζεται στα ζώα σαν επιβίωση. Η αγάπη εκφράζεται σαν αναπαραγωγή, σεξ. Και το φως εκφράζεται σαν ένστικτο. Είναι η γνώση που έχει το ζώο, η απλή ενστικτώδης γνώση να αποφύγει το κίνδυνο, να καταλάβει τι είναι καλό και τι κακό γι' αυτό και να ζήσει τη ζωή του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Στην κατώτερη φύση της ανθρωπότητας, αυτή η τριαδικότητα άφησε επίσης ένα αποτύπωμα που μοιάζει πολύ με το αποτύπωμα που άφησε στη φύση, αλλά λίγο διαφορετικό. Η επιβίωση έγινε αγώνας. Αγώνας όχι μόνο για την επιβίωση, αλλά και για την οικονομική επιτυχία, για την ασφάλεια, για την δημιουργία της οικογένειας ή της επιχείρησης ή για ό,τι έχει αποφασίσει ο άνθρωπος να κάνει. Αγώνας. Αυτό είναι το αποτύπωμα της δύναμης του Θεού στην κατώτερη φύση της ανθρωπότητας. Η αγάπη έχει γίνει ενότητα. Πρώτα απ' όλα η αγάπη είναι μια πολύ παρεξηγημένη λέξη και πολλές φορές, όπως είπαμε, την ταυτίζουμε με τη ρομαντική αγάπη. Η αγάπη σημαίνει στην ουσία ένωση με τα πάντα. Ένωση. Εδώ τα λέω ενότητα, δεν εννοώ ενότητα με τα πάντα. Εννοώ ενότητα με τα κομμάτια τα ανθρώπινα με μικρό α που ο άνθρωπος έχει και ασχολείται. Σε αυτά είναι μέσα η αναπαραγωγή, η σχέση με τον σύντροφό του ή και με τους άλλους ανθρώπους, το σεξ προφανώς και η οικογένεια. Και το τρίτο είναι το ένστικτο. Και όταν λέμε ένστικτο δεν εννοούμε μόνο το ζωικό ένστικτο, αλλά εννοούμε την ικανότητα του ανθρώπου να ανταποκρίνεται άμεσα στο κίνδυνο, να διαισθάνεται το φόβο και να αντιδρά, και είναι ένα είδος πρωταρχικής διάκρισης και μιας αόριστης πεποίθησης. Αυτό το κάτι μου λέει, κάτι νιώθω, ότι αυτό είναι έτσι ή είναι αλλιώς. Αυτό που οι Άγγλοι λένε gut feeling. Υπάρχει όμως και μια τριαδικότητα στον άνθρωπο με μικρό α και όχι στην κατώτερη του φύση, που είναι ο άνθρωπος που λίγο πολύ έχουμε εξελιχθεί αυτή τη στιγμή πολιτισμικά. Ο αγώνας έγινε δράση για κάποιον σκοπό, είτε προσωπικό είτε οικογενειακό. Δεν έχει σημασία. Η ευφυΐα, η ενότητα έγινε φροντίδα. Η φροντίδα έχει μέσα τη στοργή
και είναι έδος ένωση με τους ανθρώπους, τους δικούς μου όμως ανθρώπους, της οικογένειας μου, της δουλειάς μου, τους φίλους μου, τους συγγενείς μου, της ομάδας μου, τους ανθρώπους που θέλω να φροντίζουν. Και αντικαταστάθηκε το ένστικτο με την ευφυΐα. Και όταν λέμε ευφυΐα, εννοούμε αυτό που λέμε συγκεκριμένο νου, τη λογική, την διαδικασία που βρίσκει τον τρόπο για να πετύχουμε το σκοπό μας, για να δράσουμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Και η τριαδικότητα επίσης έχει αφήσει αποτύπωμα στον άνθρωπο με κεφαλαία α. Ο άνθρωπος με κεφαλαίο α δεν είναι ακόμα ανεπτυγμένος πάρα πολύ στην κοινωνία μας, αλλά αναπτύσσεται όλο και περισσότερο. Αυτή η τριαδικότητα στον άνθρωπο με κεφάλαιο α εκφράζεται πρώτα απ' όλα σαν αυτοθυσία. Και όταν λέμε αυτοθυσία, θα μπορούσε να το πει κανείς και αυταπάρνηση, έτσι. Γιατί η αυτοθυσία είναι κάποιος βαριά σαν έκφραση. Αυταπάρνηση ίσως είναι μια πιο κατάλληλη λέξη. Είναι η εφαρμοσμένη θέληση του ανθρώπου για να πράττει το κοινό καλό, όχι μόνο το δικό του καλό, αλλά κυρίως το κοινό καλό. Έχει μέσα ένα είδος ηρωισμού. Η σοφία είναι αυτό που λέγαμε ενότητα, αλλά στα ανώτερα επίπεδα. Η σοφία είναι αποτέλεσμα της αγάπης που έχει πάει στο νου του ανθρώπου. Γιατί ξέρετε, ο νους, υπό κανονικές συνθήκες, είναι διαχωριστικός πάρα πολύ. Χωρίζει και τέμνει. Αν φτάσει η αγάπη στο νου, ο νους ενώνει. Και η σοφία πηγάζει από αυτόν τον νου που ενώνει. Πηγάζει από την αίσθηση και από το βίωμα ότι όλα είναι ένα. Και τέλος, η διάκριση με κεφαλαίο δέλτα, γιατί εδώ αναφέρομαι στην ανώτερη διάκριση, που σχετίζεται με το φως της ψυχής, με την αλήθεια και με τη γνησιότητα. Τρεις τριαδικότητες λοιπόν υπάρχουν στον άνθρωπο και θα μπορούσαμε να πούμε ότι σχηματικά μπαίνουν κάπως έτσι. Παρατηρήστε ότι είναι τρία τα τρίγωνα. Το κατώτερο τρίγωνο είναι το λίγο πιο μεγάλο. Είναι το πιο ανεπτυγμένο και είναι και το πιο γιωμένο. Έχει μεγάλη βάση και το ύψος του είναι πιο μικρό από τα άλλα. Το μεσαίο τρίγωνο είναι το πιο ισορροπημένο, το πιο ισοσκελές, το πιο ισόπλευρο μάλλον. Το ανώτερο τρίγωνο, η βάση του είναι κάπως πιο στενή και τίνει πιο πολύ προς τα ψηλά, προς τα ανώτερα. Σας θυμίζει κάτι αυτό? Χαχά! Ναι! Σαν να σχηματίζεται ένα δεντράκι, σωστά? Και αυτό το δεντράκι που έχει ένα κορμό και πράνοι χείλες, μπορείτε να φανταστείτε τι είναι αυτός ο κορμός. Έχει πάνω του τα τρία τρίγωνα και τις αρετές που είπαμε. Το κατώτερο τρίγωνο, τον αγώνα, το ένστικτο και την ενότητα, το μεσαίο τρίγωνο, τη δράση, την ευφυΐα και τη φροντίδα και το ανώτερο τρίγωνο, την αυταπάρνηση ή αυτοθυσία, τη διάκριση και τη σοφία. Ρε εσείς, μήπως μπορούμε να αντιστοιχίσουμε τσάκρα σε κάθε ένα από αυτά? Στο κατώτερο τρίγωνο, μήπως μπορούμε στη θέση του αγώνα να βάλουμε το τσάκα της βάσης? Στη θέση της ενότητας να βάλουμε το τσάκα του σεξ και στη θέση του εστίκτου το τσάκα του αφαλού? Και στο μεσαίο τρίγωνο, μήπως στη θέση της ευφυΐας να βάλουμε το τσάκα του λαιμού? Στη θέση της δράσης να βάλουμε το τσάκα του ηλιακού πλέγματος και στη θέση της φροντίδας και της στοργής
Το τσάκρα της καρδιάς. Σαν να μου φαίνεται ότι κάτι βγάζει νόημα εδώ. Και το ανώτερο τρίγωνο. Μήπως η αυτοθυσία είναι η κορώνα? Μήπως η διάκριση είναι το άσνα? Μήπως η σοφία είναι το μέτωπο? Κάθε Χριστούγεννα στολίζουμε το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πώς θα στολίσετε το δικό σας χριστουγεννιάτικο δέντρο? Μα με το πράνικ. Με το πράνικ έχουμε τη δυνατότητα να γυαλίσουμε τα τσάκρα μας, να τα καθαρίσουμε, να τα φωτίσουμε, να τα ενεργοποιήσουμε και να τα κάνουμε, να τα εκφράσουμε στη ζωή μας. Και έτσι να στολίσουμε το δέντρο μας που είμαστε εμείς, με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Και τι γίνεται όταν στολίσουμε το δέντρο? Τι βάζουμε στο τέλος όταν έχουμε τελειώσει το στολισμό στην κορυφή? Ένα αστέρι έρχεται στην κορυφή του δέντρου. Και αυτό το αστέρι είναι αυτό που ο Απόστολος Παύλος ονομάζει ο Χριστός εν ημίν. Και οι πράνοι χίλες καταλαβαίνετε για ποιο τσάκρα τώρα μιλάμε. Αυτό το αστέρι είναι ολόλαμπρο και φωτίζει ολόκληρο το δέντρο και όλη την άβρα μας. Είναι τα αστέρι της ψυχής και του Χριστού μέσα μας. Είναι τα αστέρι που οι μάγοι ακολουθούν. Είναι τα αστέρι που τα δώρα των μάγων, οι τρεις μόνιμοι σπόροι ακολουθούν. Αυτό το αστέρι είναι το επιστέγασμα της δουλειάς που κάνουμε σαν pranic healers στον εαυτό μας αλλά και στον κόσμο όλο. Είναι ο Χριστός εν ημίν. Αυτό ήταν το τέλος παρουσίασης.